Κάθε μέρα είναι μία νέα αρχή για να αγκαλιάσουμε την υγιεινή άσκηση και να βελτιώσουμε το βάρος μας. Ξεκινάμε μαζί, σήμερα. Δεν το βάζουμε κάτω, ακόμα και όταν η πρόοδος φαίνεται αργή. Κάθε μικρό βήμα μετράει στο ταξίδι μας για υγεία. Ας ξεκινήσουμε με απλές ασκήσεις. Η γιόγκα συνδυάζει την ευελιξία, τη δύναμη και την ηρεμία του μυαλού. Η γρήγορη περπάτημα ενισχύει την καρδιαγγειακή μας υγεία. Είναι απολαυστικό και εύκολο να εντάξουμε στην καθημερινότητά μας. Η διατροφή είναι εξίσου σημαντική. Επιλέγουμε υγιεινά σνακ και ισορροπημένα γεύματα για να στηρίξουμε την άσκησή μας. Βρίσκουμε δύναμη στην κοινότητα. Συνδέουμε με άλλες γυναίκες που μοιράζονται τους ίδιους στόχους για υγεία και ευεξία. Κάθε μέρα είναι μια ευκαιρία για υγεία και ευεξία. Δεν τα βάζουμε κάτω, ποτέ. Μια όμορφη μέρα ξεκινά.